Από την αρχή αυτής της τηλεοπτικής σεζόν έχουμε πραγματικά βροχή μηνυμάτων για τους εναλλακτικούς τρόπους θέρμανσης, μιας και ο καιρός μας τα χάλασε λίγο την περασμένη εβδομάδα και έτσι μπήκαμε σε αυτή τη λογική. Έχουμε λοιπόν ξεκινήσει την επαφή με ειδικούς και η εταιρεία Χιωτάκης είναι μαζί μας. Ο κύριος Ανδρέας Χιωτάκης είναι μαζί μας για να μας λύσει πολλές απορίες και βεβαίως να απαντήσει σε δικά σας ερωτήματα. Να πούμε βεβαίως ότι η εταιρεία Χιωτάκης βρίσκεται στην οδό Μάχης Κρήτης και Μήνος, σε πολύ γνωστό σημείο της πόλης του Ηρακλείου. Όσοι θέλετε μπορείτε να βρεθείτε εκεί να πάρετε και πληροφορίες. Κύριε Χιωτάκη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε αρχικά με μία έτσι εισαγωγή τοποθέτηση δική σας για το τι είναι η εταιρεία Χιωτάκης και βεβαίως τι μπορείτε να παρέχετε σε αυτόν που θα έρθει να ζητήσει πληροφορίες από εσάς. Η επιχείρησή μας είναι μια επιχείρηση η οποία ασχολείται με το χώρο της ενέργειας τα τελευταία 20 χρόνια και παρέχουμε ολοκληρωμένες λύσεις για καταναλωτές που έχουν να κάνουν με όλο το φάσμα της ενέργειας που κυρίως αφορά την κατοικία. Μάλιστα. Νομίζω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τον κόσμο, δεδομένου ότι περνάμε σε πολύ δύσκολες εποχές οικονομικές και ένα μεγάλο θέμα είναι η εναλλακτική τρόπη θέρμανσης. Αυτό εσείς το έχετε βάλει στο μικροσκόπιο, το έχετε μελετήσει με πολλή λεπτομέρεια και έχετε συγκεκριμένες προτάσεις που κάνετε πλέον στους πελάτες σας. Ακριβώς. Εδώ μπορώ να κάνω μια σύντομη περιγραφή. Ποια είναι η αγορά σήμερα. Τα τελευταία 2-3 χρόνια, με τις πρόσφατες αλλαγές στις τιμές των καυσίμων, είδαμε ότι η αγορά ψάχνει να βρει ένα σίγουρο προσανατολισμό. Δοκιμάστηκαν διάφορα συστήματα, όπως τα συστήματα καύσης ξύλου και βιομάζας, λέβητες, τζάκια καλοριφέρ, ενεργειακά συστήματα βιομάζας, όπου φάνηκε ότι αυτά έχουν μια θέση στην αγορά, κυρίως όπου υπάρχουν αποθηκευτικοί χώροι και όπου ο καταναλωτής έχει διάθεση για εργασία, διότι αυτά απαιτούν τροφοδοσία και τακτικούς καθαρισμούς. Μάλιστα. Δεν είναι μια εύκολη λύση, δηλαδή. Δεν είναι τόσο εύκολη λύση, ειδικά για τις πόλεις. Αυτό μπορώ να πω συμπερασματικά. Επίσης, είδαμε ότι συστήματα όπως η ηλεκτρική θερμοπομπή και τα κοινά ηλεκτρικά καλοριφέρ που γνωρίζουμε αποτελούν τοπικά συστήματα θέρμανσης με ιδιαίτερα υψηλή κατανάλωση. Οι λέβητες pellet είναι σε αντιστοιχεία με τα συστήματα ξύλου με λίγο υψηλότερο κόστος και αυτό που τελικά φαίνεται να κερδίζει την αγορά είναι οι αντλίες θερμότητος. Οι αντλίες θερμότητος, όπως... Μπορούμε να δούμε και ένα σχετικό πίνακα, Ακριβώς. όπου ουσιαστικά, κύριε Χιωτάκη, θα μας δείξετε το κόστος της ωφέλιμης θερμικής ενέργειας ανά είδος θερμικού συγκροτήματος. Ακριβώς. Και αυτό νομίζω είναι και το ζητούμενο. Βλέπουμε εδώ πέρα τον πίνακα. Θέλετε να μας εξηγήσετε λίγο? Ακριβώς. Αυτή είναι η πρόσφατη μελέτη, θα έλεγα, το 2013, που έκανε το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Και εδώ φαίνεται το κόστος ωφέλιμης ισχύς ανά κιλοβάτ, ανά μονάδα δηλαδή θέρμανσης που εμείς θα πάρουμε στην κατοικία μας για κάθε καύσιμο που χρησιμοποιούμε. Εδώ περιλαμβάνονται όλα τα καύσιμα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή διαθέσιμα για τις κατοικίες. Εάν θα δούμε, στην τελευταία μπάρα είναι ο συνήθις λέβητας πετρελαίου. Είναι εδώ που υπάρχει το πρόβλημα τώρα και που όλοι οι καταναλωτές θέλουν να φύγουν από εκεί. Και βλέπουμε λοιπόν κόστος έχει. Ότι το κόστος είναι 0,148 ευρώ ανά κιλοβάτ. Εάν πάμε τώρα στην πρώτη μπάρα, θα δούμε αυτό που έλεγα και πριν, ότι οι αντλίες θερμότητος, και ειδικά στη ζώνη Α, που εδώ δεν την περιλαμβάνει η μελέτη, στην Κρήτη που είμαστε ζώνη Α, είναι ακόμα χαμηλότερο το κόστος και το κόστος εδώ βλέπετε ότι είναι 0,058 ευρώ ανά κιλοβάτ. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι μιλάμε για τριπλάσιο κόστος, έχοντας κανείς ένα λέβητα πετρελαίου. Ολοκληρώστε, ναι. Γιατί έχουμε ήδη τα πρώτα ερωτήματα τηλεθεατών. Ωραία. Το μόνο μειονέκτημα, θέλω να πω, σχετικά με την αντλία θερμότητος είναι το υψηλό κόστος κτήσης αυτή τη στιγμή. Το οποίο όμως, από ό,τι βλέπουμε, συνεχώς μειώνεται. Έχει μειωθεί αρκετά από όταν παρουσιάστηκαν αρχικά και συνεχώς μειώνεται. Έτσι, συμπερασματικά, θα ήθελα να πω ότι είναι σίγουρο ότι σε 1-2 χρόνια, όταν θα μιλάμε για θέρμανση πια, θα μιλάμε για αντλίες θερμότητος. Όπως παλαιότερα μιλούσαμε για λέβητες. Νομίζω ότι 3 ερωτήματα τηλεθεατών ζητούν πληροφορίες για το εξοικονόμηση κατοίκων. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο προωθείτε
Και νομίζω ότι είναι και αυτό που πολλές φορές δημιουργεί κάποιες απορίες στον κόσμο. Τι είναι το εξοικονόμηση κατοίκων? Ωραία. Θα μπορούμε να δούμε και μια σχετική κάρτα, όπου με αριθμούς θα μας βοηθήσει ακόμα περισσότερο. Βλέπουμε την κάρτα. Πείτε μας για το εξοικονόμηση κατοίκων. Εδώ ακριβώς έρχεται το εξοικονόμηση κατοίκων για να βοηθήσει πάρα πολλούς καταναλωτές και είναι ένα πρόγραμμα το οποίο φαίνεται ότι λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Χιλιάδες καταναλωτές έχουν ήδη ενταχθεί και εντάσσονται καθημερινά. Το πρόγραμμα αυτό δίνει τη δυνατότητα στον υποψήφιο καταναλωτή που θέλει να αλλάξει το σύστημα που έχει για τη θέρμανση στο σπίτι του, να μπορέσει να επιδοτηθεί σε ποσοστό που φτάνει το 70%. Αυτό το βλέπουμε στην πρώτη μπάρα, στην Α1 κατηγορία δηλαδή του προγράμματος, όπου βλέπουμε ότι για εισοδήματα οικογενειακά μέχρι 20.000 ευρώ μπορεί κάποιος να επιδοτηθεί 70%. Σημαίνει ότι αν κάποιος ξοδέψει 10.000 ευρώ για να θωρακίσει ενεργειακά το σπίτι του, να αλλάξει το σύστημα θέρμανσης και το σύστημα ζεστού νερού χρήσης, όπως επίσης να κάνει μόνωση και αλλαγή κουφωμάτων που και αυτό συμπεριλαμβάνεται στο πρόγραμμα, τότε θα πληρώσει μόνο 3.000 ευρώ και αυτό με άτοκο δάνειο, το οποίο μπορεί να είναι 4 έως 6 ετών. Ο κόσμος φαίνεται πάντως, κύριε Χιωτάκη, ότι ψάχνετε και ψάχνετε πάρα πολύ έντονα. Διαβάζω δεύτερο ερώτημα. Ναι. Τι μπορεί να γίνει όταν κάποιος θέλει να ενταχθεί σε αυτό και ποια είναι η διαδικασία? Η διαδικασία είναι πολύ απλή. Γι' αυτό είπα πριν ότι είναι από τα πιο πετυχημένα προγράμματα, διότι πρώτα απ' όλα δεν περιλαμβάνει έξοδα φακέλου. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να κάνει την αίτησή του, άσχετα αν προχωρήσει ή όχι, χωρίς έξοδα. Μπορεί να απευθυνθεί είτε στην επιχείρηση. Το αναλαμβάνετε κι εσείς αυτό, κύριε Χιωτάκη? Ακριβώς. Μπορεί να απευθυνθεί είτε στην επιχείρησή μας ή σε κάποια συνεργαζόμενη τράπεζα δικιά του, όπου θα πάρει όλες τις πληροφορίες για το τι χρειάζεται για να ενταχθεί. Είναι πολύ απλό, δεν είναι κάτι δύσκολο, δεν έχει καθόλου έξοδα, που είναι πάρα πολύ σημαντικό στις μέρες μας και αξίζει τον κόπο, ακόμα και αν είναι στην Α2 ή ακόμα και στη Β κατηγορία, που η επιδότηση είναι μικρότερη, είναι 35% για εισοδήματα μέχρι 60.000 ευρώ. Κυρίως μας περιγράφεται ότι έχουν εξομαλυνθεί οι δυσκολίες οι αρχικές και Ακριβώς. η γραφειοκρατική διαδικασία που ήταν ένας πονοκέφαλος. Πολλοί παραπονιούνται για καθυστερήσεις. Αυτές συμβαίνουν όταν οι φάκελοι δεν είναι σωστά φτιαγμένοι και πηγαίνουν στο Υπουργείο και επιστρέφουν λόγω ελλείψεων. Αυτό πραγματικά είναι χάσιμο χρόνο και έτσι μπορεί κάποιος να ταλαιπωρηθεί και 6 και 8 μήνες. Ενώ αν φτιαχτεί ένα πρόγραμμα σωστά από την αρχή, μπορεί σε 2 μήνες να τρέξει πάρα πολύ καλά. Επειδή έχουμε ερωτήματα και βεβαίως είναι πολύ δύσκολο να απαντηθούν όλα για τους εναλλακτικούς τρόπους θέρμανσης, βεβαίως στο εισαγωγικό σας είπατε λίγο πολύ τι ακριβώς προσφέρει η εταιρεία. Πείτε μας πολύ γρήγορα, γιατί δεν έχουμε χρόνο, τους εναλλακτικούς τρόπους θέρμανσης και βεβαίως να επαναλάβετε πού μπορούν να σας βρουν οι τηλεθεατές για να πάρουν πληροφορίες. Για τους εναλλακτικούς τρόπους θέρμανσης πρέπει κάθε υποψήφιος καταναλωτής να το συζητάει με κάποιον ειδικό για να αποφασίζεται ποια είναι η κατάλληλη λύση που του ταιριάζει. Διότι μπορεί κάποιος στο χωριό να έχει δικά του ξύλα. Αυτό σημαίνει τότε, πολύ απλά, ότι θα πρέπει να στραφεί, αν έχει και κάποια διάθεση για εργασία, στα τζάκια καλοριφέρ ή στους λέβητες ξύλου. Στο αστικό περιβάλλον βεβαίως είναι διαφορετικά. Στο αστικό περιβάλλον είναι διαφορετικά. Γι' αυτό μίλησα για τις αντλίες θερμότητας, που είναι κυρίως το αντικείμενο που θα πρέπει να στραφεί τώρα κάποιος υποψήφιος καταναλωτής. Αλλά πάλι αυτό δεν είναι μονόδρομος και μπορεί να λειτουργήσει και συνδυαστικά. Δηλαδή, μπορεί να γίνει ένα υβριδικό σύστημα, το οποίο θα αποτελείται από τον ήδη υπάρχον λέβητα πετρελαίου και συνδυαστικά να μπει εδώ η αντλία θερμότητος, ώστε να λειτουργήσει συνδυαστικά. Νομίζω ότι είναι πολλές οι πληροφορίες που πάρα πολλές πληροφορίες και θα πρέπει κάποιος να απευθυνθεί. Πείτε μας τη διεύθυνση ξανά. Η διεύθυνσή μας είναι Μήνος και Μάχης Κρήτης, στη Γωνία. Τα τηλέφωνά μας είναι 281 025 60 23. Για οποιαδήποτε πληροφορία θελήσει κάποιος ή ακόμα αν θελήσει να φτιάξει ένα φάκελο για να το υποβάλει στο εξοικονομό. Και νομίζω ότι είναι μεγάλη ευκαιρία, εφόσον το πρόγραμμα υπάρχει και το πρόγραμμα αναχρηματοδοτείται τώρα, γιατί έχουν δει ότι λειτουργεί προς όφελος και των καταναλωτών αλλά και της πολιτείας. Διότι, κύριε Δασκαλάκη, είχαμε τις πιο υψηλές καταναλώσεις ανά άτομο. Μιλάω για θέρμανση σε όλη την Ευρώπη, ενώ έχουμε το καλύτερο κλίμα στην Ελλάδα. Κύριε Χιωτάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Οι τηλεθεατές συμμετείχαν ενεργά, έχουν πολλά ερωτήματα. Νομίζω ότι στην οδό Μάχης Κρήτης και Μήνος μπορείτε να πάρετε όλες τις πληροφορίες από τον ίδιο τον κύριο Χιωτάκη και τους συνεργάτες του. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.